Το Rider της Husqvarna RC320TS All-Wheel Drive με καταστροφέα προσφέρει άριστη ευελιξία και παραγωγικότητα σε πολύπλοκους και στενούς χώρους όπως τα φωτοβολταϊκά πάρκα καθώς και σε περιοχές μεγαλύτερης έκτασης. Το συμπαγές μέγεθος και η υψηλή ταχύτητα του μηχανήματος το καθιστούν κατάλληλο για δήμους και εταιρείες πρασίνου. Στιβαρός, αξιόπιστος καταστροφέας για δύσκολες επιφάνειες με πυκνό γρασίδι και χαμηλούς θάμνους. Το αρθρωτό σύστημα διεύθυνσης επιτρέπει στους οπίστιους τροχούς να στρίψουν κάτω από το σασί του μηχανήματος. Το αποτέλεσμα είναι η μεγάλη ευελιξία και η πολύ μικρή ακτίνα άκοπης επιφάνειας. Η ταχύτητα και η κατεύθυνση κίνησης ρυθμίζονται από τα πεντάλ, τα οποία επιτρέπουν στο χειριστή να έχει και τα δύο χέρια στο τιμόνι για βέλτιστο έλεγχο της οδήγησης. Η κίνηση και στους 4 τροχούς διασφαλίζει πρόσφυση σε επικλινική ολισθηρά εδάφη. Το σύστημα All-Wheel Drive ρυθμίζει αυτόματα την πρόσφυση των τροχών ανάλογα με την κατάσταση του εδάφους. Ο καταστροφέας βρίσκεται στο εμπρόστιο μέρος του μηχανήματος, επιτρέποντας καλύτερη πρόσβαση και τον καλύτερο έλεγχο της περιοχής. Με την προσάρτηση των εξαρτημάτων και των παρελκόμενων που διατίθενται στην γκάμα της Husqvarna για το επαγγελματικό χλωκοπτικό εμπρόστια σκοπής, έχετε στη διάθεσή σας ένα μηχάνημα για χρήση κατά τη διάρκεια όλου του έτους για να εκτελείτε ένα πλήθος εργασιών.